Σύμφωνα με δημοσίευμα της ιστοσελίδας Αταλαγιάρ, αλλά και με πληροφορίες από άλλες ιστοσελίδες, καθώς επίσης και από αναρτήσεις στα social media, τύμπανα πολέμου ακούγονται στη Λιβύη. Οι συνεχείς πολεμικές προετοιμασίες με μετακινήσεις στρατευμάτων και στρατιωτικού υλικού έχουν εντατικοποιηθεί. Όλα δείχνουν ότι θα υπάρξει μια μεγάλη και αποφασιστική μάχη για την κατοχή δύο σημαντικών γεωστρατηγικών σημείων στη Λιβύη, της πόλης της Σύρτης και της Αλ-Τζούφρα. Σύμφωνα με την Αταλαγιάρ, την Τετάρτη υπήρξε πολύ μεγάλη επιχείρηση μεταφοράς μισθοφόρων, κυρίως Σύρων, προς την πρώτη γραμμή στη Σύρτη. Αναφέρεται επίσης ότι τις προηγούμενες ώρες τουρκικά ντρόουν επιτέθηκαν στην τοπική εγκατάσταση παροχής νερού, βομβαρδίζοντας τα τεχνητά κανάλια κοντά στην πόλη Αλ-Σαρίφ, κάτι το οποίο θα μπορούσε να είναι ένδειξη ότι ίσως επιχειρηθεί πολιορκία της πόλης από το GNA. Επίσης, όπως αναφέρει η Al-Hadath, η Τουρκία τις τελευταίες ημέρες μετακίνησε βαρέα όπλα στο μέτωπο της Σύρτης, κάτι το οποίο συνοδεύτηκε από επισκέψεις Τούρκων αξιωματούχων στις κοντινές περιοχές γύρω από την πόλη, όπου θα τοποθετηθούν μονάδες μισθοφόρων που θα πολεμήσουν στο πλευρό του GNA. Όπως αναφέρεται, ο εκπρόσωπος του LNA, Αχμέντ Αλ-Μισμαρί, έχει ήδη επιβεβαιώσει ότι τις επόμενες ώρες θα πραγματοποιηθεί μεγάλη μάχη στη Σύρτη και στην Αλ-Τζούφρα. Αν και διάφοροι αναλυτές, όπως ο Ιουσούφ Ερίμ του τουρκικού καναλιού TRT World, πιστεύει ότι η επίθεση των δυνάμεων του Σάρατς έχει ακόμη κάποιες μέρες ώσπου να ξεκινήσει, αλλά σίγουρα αυτό θα γίνει πριν το τέλος του Ιουλίου. Στο άρθρο επίσης τονίζεται ότι υπάρχουν πληροφορίες για οπισθοχώρηση των μισθοφόρων της ιδιωτικής ομάδας Wagner Group και από τη Σύρτη αλλά και από την Αλ-Τζούφρα, αλλά ο λόγος αυτής της κίνησης παραμένει ακόμα άγνωστος. Ίσως να είναι μια αναδιάταξη των δυνάμεων, αλλά ίσως να σχετίζεται με τις συνομιλίες της Μόσχας με την Άγκυρα και τον διαμοιρασμό της περιοχής αναμεταξύ τους, αλλά πάντως δεν είναι ξεκάθαρο αν η Ρωσία θα καταλήψει τους συμμάχους της, τον LNA, ώστε να πετύχει κάποια υποφελή για αυτήν τη συμφωνία με την Τουρκία. Τέλος, αναφέρεται στο ρόλο της Αιγύπτου και στη δυσκολία που ίσως έχει στο να εμπλακεί σε μια πολεμική σύγκρουση με την Τουρκία στη Λιβύη, αφού μια ενδεχόμενη ήττα από την Τουρκία και ταπείνωση των Αιγυπτιακών δυνάμεων θα προκαλούσε μεγάλο πρόβλημα στον πρόεδρο Αλ-Σίση. Ο Αλ-Σίση, που όπως αναφέρεται, θα ήθελε τη στρατιωτική υποστήριξη και άλλων χωρών, όπως της Γαλλίας ή των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, που διαθέτουν αναβαθμισμένο τεχνολογικά στρατιωτικά συστήματα. Τέλος, να αναφέρουμε ότι οι ανεπιβεβαιώτες πληροφορίες από διάφορες ιστοσελίδες, οι οποίες και φυσικά είναι δύσκολο να απαληθευτούν, ειδικά σε μια τέτοια εμπόλεμη ζώνη, αναφέρουν ότι στις τελευταίες ώρες υπάρχει πολύ μεγάλη αεροπορική δραστηριότητα μετακίνησης μαχητικών αεροσκαφών μεταξύ των αεροδρομίων στην Αλ-Τζούφρα και του Γκαρταμπίγια στη Σύρτη, αλλά και μετακινήσεις αντιαεροπορικών μονάδων όπως Πάντζιρ σε κέρια σημεία γύρω από αεροδρόμια κτλ. Καθώς επίσης και ότι πριν μερικές ώρες ξεκίνησε η εκπομπή παρεμβολών στον κόλπο της Σύρτης, στο πλαίσιο του ηλεκτρονικού πολέμου. Το κερασάκι στην τούρτα είναι ίσως η σημερινή συνομιλία του Ρώσου Προέδρου Πούτιν και με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, όπου συζήτησαν για θέματα κοινού ενδιαφέροντος. Η Ρωσία φαίνεται ότι για άλλη μια φορά θα είναι ο διαμορφωτής των εξελίξεων στην περιοχή και το μόνο που απομένει είναι τι θα αποφασίσει ο πρόεδρος Πούτιν. Θα στηρίξει τον LNA ή θα πάει σε μια συμφωνία με την Τουρκία. Πάντως όλα δείχνουν, όπως λέει και το άρθρο, ότι τα τύμπανα πολέμου χτυπούν πια για τα καλά και ότι απομένουν ίσως λίγες ώρες μέχρι την έναρξη της μεγάλης μάχης στη Σύρτη.